θα σας μιλήσουμε σήμερα και νιώθουμε την ανάγκη να το κάνουμε, γιατί κάθε φορά που κάναμε μία εξαγγελία προγραμμάτων που εντάχθηκαν στο ΕΣΠΑ και που ήταν προς υλοποίηση, πολλοί βγαίναν τότε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και λέγαν ότι αυτό ήταν μία μακέτα. Ότι λοιπόν εμείς είχαμε να κάνουμε μόνο με μακέτες και όχι με έργα. Τα ψέματα έχουν κοντά πολλά λόγια. Έρχεται κάποια στιγμή η ώρα του απολογισμού, η ώρα της αλήθειας. Σήμερα σας δίνω πίνακες συγκεκριμένους, με συγκεκριμένα στοιχεία, τα οποία αναλύουν ακριβώς τι έγινε αυτή την περίοδο που εμείς ήμασταν Δημοτική Αρχή. Έτσι λοιπόν, όπως βλέπετε στους αντίστοιχους πίνακες, ξεκινώ από τα έργα που είχαν οι προκαλλικρατικοί δήμοι, οι Καποδιστριακοί δήμοι, εντάξει στο ΕΣΠΑ και εμείς στη συνέχεια, όπως είχαμε υποχρέωση, τα υλοποίησαμε. Αυτά τα έργα φαίνονται στον πίνακα 3, τον οποίο έχετε, και είναι προϋπολογισμού 4,66 εκατομμυρίων ευρώ. Την περίοδο από το 2011 μέχρι το 2014, ξεκινώντας από μηδενική αφετηρία εις ό,τι αφορά την προετοιμασία, εμείς καταθέσαμε συνολικά 31 προτάσεις ένταξης έργων. Από αυτές τις προτάσεις, εντάχθηκαν οι 17. Τα 17 έργα, όπως εσείς γνωρίζετε καλά, ο Δήμος δεν είχε να συνεισφέρει ούτε ένα ευρώ, δεν χρειαζόταν να συνεισφέρει ούτε ένα ευρώ, διότι ήταν 100% χρηματοδοτούμενα. Επίσης, προκειμένου να αποκύψουν αυτά τα έργα, όπως ξέρετε, χρειάζεται να γίνουν και οι απαραίτητες μελέτες. Οι μελέτες αυτές έγιναν από τις υπηρεσίες του Δήμου, οπότε και πάλι δεν επιβαρύνθηκε το Ταμείο του Δήμου ούτε με ένα ευρώ επιπλέον για να προετοιμάσει και να οριμάσει αυτά τα έργα. Ταυτόχρονα, την ίδια περίοδο, από την ΔΕΙΑ Καρδίτσας παρήχθη ένα πολύ σημαντικό έργο με εντάξεις και χρηματοδοτήσεις συνολικού προϋπολογισμού γύρω στα 7,5 εκατομμύρια ευρώ. Και αυτό φαίνεται σε συνημμένο πίνακα, τον οποίο σας έχω, με τίτλο έργο προϋπολογισμό ημερομηνία ένταξης. Και βέβαια, περιμένουμε το αμέσως προσεχές διάστημα να εγκριθεί ένα επίσης κέρυας σημασίας και υψηλής αξίας για το Δήμο έργο, αυτό της διευθέτησης της λεγόμενης λιματολάσπης του βιολογικού της Καρδίτσας. Αυτό το διάστημα, βεβαίως, γίνονταν και άλλα έργα της τάξης των 98 εκατομμυρίων ευρώ από άλλους φορείς, όπως είναι η Περιφέρεια Θεσσαλίας, που αφορούσαν το Δήμο μας. Σε αυτά τα έργα, ασφαλώς, είχαμε και εμείς την συμμετοχή μας, σε κάποια καθοριστική συμμετοχή, σε κάποια λιγότερο καθοριστική, διότι είχαν δρομολογηθεί από πιο πριν, αλλά συνεχώς χρειαζόταν η επίσκεψη και η επικαιροποίηση από τη δική μας τη μεριά. Σας καταθέτουμε και αυτό το πίνακα για να τον έχετε και για να γνωρίζει και ο κόσμος. Μόνιμος εποδός διαφόρων κρακτόρων περί της κεντρικής πλατείας αλλά και με άρθρα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης λέγανε ότι είναι ένα ανύπαρκτο έργο. Τώρα λοιπόν που ολοκληρώνεται αυτό το έργο, είναι ένα ανύπαρκτο έργο? Είναι δικό σας έργο. Είναι ένα έργο βιτρίνα? Ασφαλώς και είναι δικό μας έργο. Όταν εμείς εντάσσουμε ένα έργο, όταν εμείς φέρουμε τις πιστώσεις, όταν εμείς κάνουμε τη μελέτη της θητείας μας, όταν ξεκινούμε για το κάθε έργο από μηδενικό σημείο, βρίσκουμε τις πιστώσεις. Στα πιο πολλά από αυτά τα έργα, και ειδικά σε αυτό το πίνακα που σας δίνω εδώ, εμείς έχουμε εγκαταστήσει τον εργολάβο, έχω φωτογραφίες από την πρώτη μέρα που ξεκίνησαν οι εργασίες στο κάθε έργο. Αυτό εμάς μας ενδιαφέρει. Εμείς γιατί μπήκαμε στο Δήμο? Μπήκαμε για να προσφέρουμε. Το μόνο που μπορεί να μείνει στη συνέχεια, διότι δεν μας έχει μείνει κάτι άλλο πέρα από αυτή την προσφορά, εντάξει, είναι το συγκεκριμένο πνεύμα της προσφοράς προς την κοινωνία.
το οποίο σου δίνει μια ιστεροφημία. Εμάς η ιστεροφημία μας ενδιαφέρει. Θεωρείτε ότι υποτιμάτε το έργο σας ή το οικειοποιείτε η καινούργια δημοτική αρχή? Θεωρώ ότι ο κόσμος πρέπει να ξέρει με λεπτομέρειες ποιοι εργάστηκαν για να γίνουν αυτά τα έργα, τα θαυμαστά και ωραία, τα οποία έγιναν σήμερα. Τα οποία έχουν γίνει αυτό το διάστημα. Γιατί τα πιο πολλά από αυτά, όπως βλέπετε, εντάχθηκαν άλλα το 12, άλλα το 13, διότι έπρεπε πρώτα να προετοιμαστούμε σε επίπεδο μελετών, να δούμε τι υπάρχει για διαθέσιμο, πού υπάρχουν πόροι διαθέσιμοι. Όταν προετοιμαστήκαμε λοιπόν, είναι προφανές ότι τα έργα δεν γίνονται σε χρόνο τετέ. Ιδίως τα ευρωπαϊκά έχουν μία διαδικασία ορίμανσης και υλοποίησης και ένα αυστηρό γραφειοκρατικό πρωτόκολλο. Αυτά λοιπόν έγιναν σήμερα. Θα γίνονταν εάν εμείς τραβούσαμε ένα χ, όπως μας κατηγορούσαν ότι κάναμε την περίοδο 11-14.